Las autoridades de las islas del Egeo han alertado de la baja tasa de natalidad entre su población. Los alcaldes tuvieron la oportunidad de expresar sus preocupaciones en el 15º Congreso de las Islas Pequeñas celebrado en Milos. Hicieron especial hincapié en el balance negativo entre nacimientos y fallecimientos y afirmaron que las consecuencias ya son visibles. Esta pequeña isla del norte del mar Egeo es un ejemplo. Δεν υπάρχουν κοπέλες. Ή έστω είναι ελάχιστες, 1 έως 2 κάτω των 30 ετών. Το ίδιο συμβαίνει και με τα αγόρια. Θα πρέπει να ψάξουμε να βρούμε τα κίνητρα, αυτά τα οποία θα μπορέσουν να επαναπατρίσουν αγόρια και κορίτσια, τους νέους και τις νέες, πίσω στον τόπο που γεννήθηκαν, στον τόπο που μεγάλωσαν, να έρθουν εκεί και να κάνουν την οικογένειά τους. Δυστυχώς είχαμε μία γέννηση πέρσι. Άλλη μία γέννηση πριν 3 χρόνια. En 2022, Grecia registró su menor número de nacimientos en 92 años. Es el segundo país de la Unión Europea en el que más disminuye la población. Κάτι σε 25 χρόνια περίπου, το οποίο είναι σε 2 δεκαετίες, θα είμαστε, το 1 τρίτο του πληθυσμού θα είναι πάνω από 65 χρονών και το 2050 θα είμαστε 2,5 εκατομμύρια λιγότεροι. Δεν χρειάζονται οικονομικές γνώσεις για να καταλάβει κάποιος τις επιπτώσεις αυτών των προβλέψεων πάνω σε όλους τους οικονομικούς δείκτες. Στο ακαθάριστο προϊόν της χώρας, στο παραγωγικό δυναμικό, στο ασφαλιστικό, στις συντάξεις, στην υγεία, ακόμη και στην ίδια την παιδεία με λιγότερα σχολεία, λιγότερα νηπιαγωγεία και όλα αυτά. Grecia planea invertir 20.000 millones de euros hasta 2035 para frenar este declive. Los incentivos incluyen prestaciones en metálico y exenciones fiscales, según informó hace unos días el Ministerio de Familia. Οι αριθμοί είναι αμήλικτοι και δείχνουν ότι πλέον η υπογεννητικότητα είναι μια μάστιγα που συγκλονίζει τα θεμέλια της ελληνικής κοινωνίας. Ένα τόσο πολυσύνθετο ζήτημα απαιτεί και λύσεις σε πολλά επίπεδα που θα πρέπει να βρεθούν και να εφαρμοστούν άμεσα, γιατί διαφορετικά σε λίγες μόνο δεκαετίες θα μιλάμε για δραματική συρρίκνωση του ελληνικού πληθυσμού. Από τη Μήλο για το Euronews, Φέη Βουλγέρη.